Γεια σας, είμαι ο Ντίνος και σήμερα θα σας μαγειρέψω λιγκουίνι με τόνο. Τελικά οι Έλληνες είναι πιο μακαρονάδες από τους Ιταλούς. Τα υλικά μας: τόνος, μακαρόνια, ελαιόλαδο, ελιές, φρέσκο κρεμμυδάκι, βασιλικός, κάπαρι, πιπέρι, ντοματίνια και αλάτι. Αρχίζουμε την εκτέλεσή μας. Βάζουμε το νερό να βράζει και κόβουμε τα ντοματάκια στη μέση. Αν είναι πολύ μικρά δεν χρειάζεται καν να τα κόψουμε. Μαγεία. Ρίχνουμε τα μακαρόνια χωρίς να τα σπάσουμε. Ζεσταίνουμε το τηγάνι, λίγο ελαιόλαδο, για να υδρώσουν και να μαλαθούν τα ντοματάκια. Κόβουμε 2 κρεμμύδια ροδέλες. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι μας, βάζουμε τα ντοματίνια. Τα αφήνουμε 2-3 λεπτά έτσι να σοτάρονται. Δεν κάνουμε σάλτσα, δεν περιμένουμε να γίνουν σάλτσα. Ίσα ίσα να μαραθούν τα ντοματίνια. Τα γυρνάω όλα από εκεί που τα έχουμε κομμένα για να μαραθούν πιο γρήγορα και πιο εύκολα. Παράλληλα, κόβουμε τις λαχταριστές μας ελιές. Εγώ σε αυτή τη συνταγή χρησιμοποιώ καλαμόν. Εσείς μπορείτε και τις πράσινες, οι ελιές οι θρούμπες είναι πολύ ωραίες. Μου αρέσει πολύ η ελιά και πηγαίνει πάρα πολύ με τις μακαρονάδες τις μεσογειακές. Αφού έχουν μαραθεί λιγάκι οι ντομάτες, βάζουμε το κρεμμυδάκι το φρέσκο, την κάπαρη. Τα ντοματίνια είναι σχεδόν έτοιμα. Βάζω και τις ελιές, λίγο πιπεράκι. Θα προσθέσουμε και λίγο τσίλι, γιατί εμένα μου αρέσουν τα πικάντικα. Βάζουμε τον τόνο μας, που είναι σε νερό, κονσέρβα. Άψογο. Η σάλτσα είναι έτοιμη, τα μακαρόνια πρέπει να είναι έτοιμα νομίζω. Δοκιμάζουμε τα πάντα. Να κρατάει και λίγο στο δόντι, όπως λένε και οι Ιταλοί, λιγάκι αλτέντε. Δεν βάζουμε λάδι, δεν βάζουμε τίποτα, όπως είναι έτσι ζεστά. Απλώς τα στραγγίζουμε καλά και αρχίζουμε να τα ανακατεύουμε. Και τώρα το τελευταίο συστατικό, βασιλικός. Κλαδεύετε τη γλάστρα της μαμάς, της γιαγιάς απ' έξω και βάζετε λίγα φιλαράκια. Θα δώσει φρεσκάδα στο φαγητό μας. Το φαγητό μας είναι έτοιμο και ξεκινάμε να σερβίρουμε το φαγητό μας. Να μπουν όλα τα υλικά. Ήδη μου τρέχουν τα σάλια. Λοιπόν, αυτή ήταν η μακαρονάδα. Πολύ γρήγορη, πολύ απλή, πεντανόστιμη. Μόλις τώρα δεν αντέχω να μιλάω άλλο. Σας χαιρετώ. Καλή μας όρεξη.